Γιάννη, ίσια. Εκεί. Ίσια. Έλα. Έλα. Τώρα εκεί Γιάννη. Εκεί. Να πας. Να πέσεις στη χαράδρα εκεί. Πιόκι, πιόκι Γιάννη. Πιόκι, πιόκι. Ίσια. Όχι, ίσια, ίσια το τιμόνι, ίσια. Ίσια, ίσια. Πίσω. Ίσιοσε, ίσιοσε. Γιάννη. Όπα. Ίσιο το από εδώ. Εκεί, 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 εκεί. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Έλα. Ωραίος. Με το νεροφάγωμα πήγαινε. Έλα. Εδώ, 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 εδώ. Εδώ, εδώ, εδώ. Ωραίος. Έλα. Έλα, έλα. Γιάννη, ίσιοσε τώρα, ίσιοσε. Μπράβο, ωραία, έλα. Ωραίος. Και λίγο πιο εκεί, λίγο πιο εκεί. Μπράβο, ωραίος. Έλα. Έλα, ωραίος. Εκεί, κόντρα. Ωραία, κόντρα εκεί. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Εκεί, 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 εκεί. Εκεί. Πήγαινε, πήγαινε, εκεί. Τώρα εδώ, μπράβο. Ίσια, ίσια. Είδες, εσένα μπαίνει μέσα. Είναι πέτρα. Ίσια, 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 όπως είσαι, όπως είσαι. Λίγο από εδώ. Άσφαλτος.